Η σημερινή μέρα χαρακτηρίζεται κρίσιμη, καθώς ανάλογα με την εξέλιξή της κρίνεται αν ήταν το τέλος ή η αρχή. Ο όγκος της δουλειάς είναι τεράστιος. Οι έρευνες και όλες οι πιθανότητες πρέπει να εξιχνιαστούν με στόχο την αποφυγή του πανικού και του πόνου. Το αφεντικό παραδίδει ύλη σε όλους και με υφάκι και απαξίωση λέει: Αποδείξτε μου ότι μπορείτε να σώσετε κάτι, ακόμα κι αν είναι ζωές. Μιας και λίγοι είναι αυτοί που μπορούν να ανεβάσουν τα νούμερα σε αυτή την εταιρεία. Αν είχα τη δικαιοδοσία, τουλάχιστον τα 2/3 θα είχαν απολυθεί. Είπε και έφυγε. Τότε μια συνάδελφος γύρισε και είπε στη διπλανή μου: Μίλησε στο χαμένο κορμί που είναι τόσο χρήσιμο σε όλους. Αν η δουλειά του ήταν να κάθεται στο γραφείο ορακτής και να τρώει, θα άσκησε. Είπε και γέλασαν μαζί. Η διπλανή μου τότε είπε: Μα καλά, ποιος νομίζει ότι είναι και μας συμπεριφέρεται έτσι? Και μια τρίτη συνάδελφος είπε: Hello, ο διευθυντής. Τότε ήταν που έφτασε λαχανιασμένη η συνάδελφός μου η Σούζαν, όπου είναι μετανάστης και ήρθε εδώ από την Αγγλία για καλύτερη επαγγελματική αποκατάσταση. How are you? Την θυμάμαι να λέει σε όλους: You know, I always wanted to be here. This place is just lovely. Έπειτα από όλη την ένταση ήταν πλέον ώρα να πιω τον πρωινό μου καφέ. Έτσι πήγα να φτιάξω έναν στην κουζίνα, όπου και συνάντησα 4 συναδέλφους μου να συζητούν. Στις γιορτές θα πάω την οικογένειά μου στην Ελλάδα για μια εναλλακτική. Θέλω να δω, να γνωρίσω τις παραδόσεις τους. Εγώ θα τους πάω κάπου πιο βόρεια, για να παίξουν με το χιόνι τα παιδιά. Εμείς λέμε να μείνουμε σπίτι, να ηρεμήσουμε. Καλά, καθίστε να είμαστε ασφαλείς μέχρι τότε και τους πάτε όπου θέλετε, γιατί μετά το χθεσινά... Τότε είναι που σκέφτηκα πόσο βολεμένοι είναι όλοι μέχρι να νιώσουν την απειλή να γδέρνει το λαρύγι τους. Έτσι κι εμείς, άγνοια κινδύνου μονίμως. Αφού άκουσα την αδιαφορία των συναδέλφων μου, πριν γυρίσω στο γραφείο μου, πήγα στην τουαλέτα να αντικρίσω στον καθρέφτη τους μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια μου. Μάλλον ήμουν η μόνη που δεν μπορούσα να κοιμηθώ από το φόβο και τον τρόμο χθες. Τότε είναι που άκουσα κάποιον να κλαίει με λυγμού στο διπλανό μπάνιο. Παρότι προτιμώ να ακούω και να περνάω απαρατήρητη χωρίς λόγια, μάλλον τα συναισθήματά μου από χθες δεν μου το επέτρεψαν. Μαμά, ήταν στο φεστιβάλ. Δεν το πιστεύω. Ναι. Ήταν ένα φεστιβάλ για την ειρήνη. Τότε όλα θόλωσαν. Αντί να κάτσω και να βοηθήσω και να το αντιμετωπίσω, έφυγα. Έστειλα μια συνάδελφο. Δίλιασα. Μετά από ώρες εργασίας και σκληρής δουλειάς, τύψεις και άγχους, οι έρευνές μας δεν είχαν το τέλος που όλοι ελπίζαμε να έχουν. Ο πανικός δεν έπρεπε να μας υπερβεί ωστόσο. Η διάβγεια ήταν άκρος σημαντική. Έπρεπε να μείνουμε συγκεντρωμένοι. Η ώρα πέρασε. Πήγα να ζεστάνω το μεσημεριανό μου και να κάτσω σε ένα απόμακρο τραπέζι όπως πάντα. Κανείς δεν με υπολογίζει έτσι κι αλλιώς. Στο διπλανό λοιπόν κάθονταν μερικοί συνάδελφοι και συζητούσαν. Για τα παιδιά δεν είχα που να τα αφήσω, αλλά δεν δουλεύω ποτέ Κυριακές. Δεν ξέρω. Τέτοιες στιγμές ευχαριστώ που είμαι μόνη μου και δεν έχω παιδιά να φροντίσω. Θα έρθει το κακό. Αργά ή γρήγορα, εγώ το νιώθω. Η έρευνα θα έπρεπε να δημοσιευτεί. Είναι κρίμα τόσος κόσμος. Δυστυχώς η ιστορία όντως επαναλαμβάνεται. Και είχαν δίκιο σε όλα. Σκέφτηκα καθισμένη μπροστά από το γεμάτο φαγητό τάπερ μου. Η δουλειά συνέχισε και ερχόντουσαν συνεχώς νέα δεδομένα. Είχε σχεδόν βραδιάσει όταν ακούστηκαν σιρήνες και βρεθήκαμε κάτω από τα γραφεία μας. Για λίγο λαμάβρισαν. Μέχρι που γύρισα και είδα τη Σούζα μικρή δίπλα μου. Δεν ήξερα τι συνέβαινε. Είσαι
ζεις ακόμη? Είμαι τυχερή που ζω. Τι έχει συμβεί? Ξεκίνησε επιχείρηση 9 Ξύφη. Το Ισραήλ. Άρχισε αντίπαινα προς τη Χαμάς. Βομβαρδίζουν τη Γάζα μας. Δεν ξέρω τον ακριβή αριθμό των ανθρώπων που χάθηκαν σε εκείνο το φεστιβάλ. Δεν ξέρω τον ακριβή αριθμό των ομήρων που απελευθερώθηκαν. Δεν ξέρω πόσοι άνθρωποι, πόσα παιδιά χάνονται κάθε μέρα. Στην Ουκρανία, στη Ρωσία, στην Παλαιστίνη, στο Ισραήλ, στο Σουδάν, στο Ιράν, στο Αφγανιστάν. Δεν ξέρω αν φταίνε οι Εβραίοι, οι Μουσουλμάνοι, οι Ρώσοι ή οι Αμερικάνοι. Δεν ξέρω πόσες γενοκτονίες μετράει η ανθρωπότητα. Το μόνο που ξέρω είναι το άδικο. Το άδικο οι άνθρωποι να γίνονται απλά νούμερα, αριθμοί. Και εμείς, εσείς, εγώ, εσύ να το συνηθίζουμε. Να γίνεται η νέα κανονικότητά μας. Λυπάμαι που αυτός ο κόσμος φοβάται τόσο πολύ να αλλάξει. Είμαι παιδί. Έχω τους γονείς μου. Έχω την οικογένειά μου. Το σχολείο μου. Ζεστό φαγάκι. Δροσερό νεράκι. Νιώθω ασφάλεια. Νιώθω ασφάλεια. Νιώθω ασφάλεια. Υπάρχουν όμως παιδιά που δεν έχουν πλέον. Υπάρχουν όμως παιδιά που δεν έχουν τίποτα. Υπάρχουν όμως παιδιά που δεν έχουν τίποτα.